αλλά και στο Δεσιτέριο που ξεκινάμε τα live από Σεπτέμβριο. Μάλλον πρώτα Θεός θα βγούμε την Παρασκευή, 12 η ώρα το πρωί, αλλά από Σεπτέμβριο θα καθιερωθεί όπως κάναμε και πριν 3 φορές την εβδομάδα. Γεια σου Σούλα μου όμορφη, καλή σου μέρα, καλημέρα αγάπη μου γλυκιά, τι μου κάνεις? Λοιπόν, πάλι καλά που μπήκε εδώ ο φίλος μας Carlito the Dog, και έκανε την κοινοποίηση, ούτως ώστε να θυμηθώ και εγώ να σας πω, κάντε κοινοποίηση και follow μαζί. Και follow και κοινοποίηση. Αυτό, κάτι τέτοιο ήθελα να πω Σάκη στη συνέχεια, αλλά περιμένω έτσι να μπουν και άλλα παιδιά εδώ, να μεγαλώσουμε την όμορφη παρέα μας. Και θα σας πω κάτι, νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ από όλα αυτά έτσι, τα σχόλια που δέχτηκα εχθές και που λαμβάνω καθημερινά. Θα σας πω. Καλημέρα Παναγιώτη μου, καλημέρα και σε σένα, καλή μας μέρα και όμορφοι αγάπες μου γλυκές. Είμαστε εδώ για να λέμε όμορφες, γλυκές καλημέρες και όχι μόνο. Lifestyle, μόδα, ζώδια, θα σας πω, θα μου πείτε τι ζώδιο είστε και θα σας πω και τα ζώδια. Και θα σας έχω ένα πάρα πολύ ωραίο ερωτηματολόγιο σήμερα που θα μου απαντήσετε. Θα το δείτε και αυτό στη συνέχεια. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να πω καλώς ήρθατε, καλώς ήρθαμε, καλώς έρχεστε. Το ξέρω ότι με αγαπάτε πάρα πολύ, το λαμβάνω κάθε μέρα. Ευχαριστώ εντάξει, δεν έχω λόγια. Λοιπόν, αγάπες μου όμορφες, εντάξει, έβγαινα που και που live πρωί. Εντάξει, για το Δεσιτέριο ξέρετε ότι βγαίνουμε περίπου 3 με 4 φορές την εβδομάδα από το προφίλ του Δεσιτέριο. Θα κάνω και εδώ τις καρδούλες ούτως ώστε να ακολουθήσετε και αυτό. Όμως στο δικό μου το προφίλ δεν έβγαινα συχνά πυκνά, αραιά και που, ή για περπάτημα που πηγαίνουμε, travel, ταξίδια και όλα αυτά. Σούλα μου, σε ευχαριστώ αγάπη μου γλυκιά, τα φιλιά μου και την αγάπη μου, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, έχω δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα και σας ευχαριστώ θερμά για όλα αυτά, μέσα από την καρδιά μου πραγματικά. Το ότι σας φτιάχνω τη μέρα, το ότι θέλετε να με βλέπετε κάθε πρωί, να σας λέω αυτή τη γλυκιά και όμορφη καλημέρα και αποφάσισα, δεν ξέρω πώς θα μου βγει, αλλά το αποφάσισα, ξέρετε, παρθενάκι εγώ και επειδή τα παρθενάκια σκέφτονται και έτσι φιλτράρουν το κάθε τι, οπότε το σκέφτηκα και εγώ καλά και λέω ναι θα το κάνω εφόσον εισπράττω όλη αυτή την αγάπη, πραγματικά. Και έχω να δώσω γιατί πήρα πάρα πολύ αγάπη από μικρή και από τους γονείς μου. Οπότε ναι, θα είμαστε εδώ μαζί. Καλημέρα με την Εμιλία. Γύρω στις 8 η ώρα περίπου, θα δούμε τώρα την ώρα, μπορεί να είναι και 7.30, θα μου πείτε εσείς τι ώρα θέλετε. Θα είμαστε κάθε πρωί εδώ να λέμε γλυκές και όμορφες καλημέρες. Όχι για πολύ, για μισή ώρα, για 3/4, γιατί όπως καταλαβαίνετε και εμένα ο χρόνος μου είναι περιορισμένος. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω, γενικότερα με το Δεσιτέριο, να ασχολούμαι με τη μόδα, γιατί το κάνω εδώ και χρόνια, δεν είναι τώρα, εννοείται. Και δίνω πάρα πολύ βάρος σε αυτό. Αλλά όμως, επειδή παίρνω καθημερινά όλη αυτή την αγάπη και τα χθεσινά σας σχόλια πραγματικά, δεν μπορώ να πω όχι, πραγματικά. Θα είμαστε εδώ, πρώτο Θεός, να είμαστε καλά και θα λέμε γλυκές και όμορφες καλημέρες κάθε μέρα για λίγο, για μισή ώρα, για 3/4, κάπου εκεί. Σας ευχαριστώ θερμά μέσα από την καρδιά μου, πραγματικά. Λοιπόν, πάμε να είσαι καλά Βασίλη μου, καλημέρα Γιάννη, γεια σου Μπίλη μου, καλημέρα. Καλημέρα σε όλη την όμορφη παρέα, γεια σου Δημήτρη και σε σένα, Διαμάντο μου, γλυκό μου κορίτσι, τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Και τι δεν έρχεται στο Δεσιτέριο, και τι δεν έρχεται. Γεια σου Ναντήρ, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά Παναγιώτη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, μπορείτε να κάνετε follow εδώ, μπορείτε να κάνετε και στο Δεσιτέριο, θα σας βάλω τώρα αμέσως εδώ τις καρδούλες, να δείτε που είμαστε. Εδώ είμαστε με όμορφες καρδούλες. Εδώ, δώστε μου ένα λεπτάκι. Η Εμιλία, να μπω, να τη δω.
Εδώ. Λοιπόν, σας βάζω καρδούλες. Μπορείτε να μπείτε να κάνετε και εδώ follow. Και δεν σας είπα και το σημαντικό. Λοιπόν, ένα-ένα. Εδώ, πού πήγε? Καλέ, πού πήγαν οι καρδούλες μου? Είσαι τόσο γλυκός άνθρωπος με ευγένεια και καλοσύνη, γι' αυτό σε αγαπάμε. Σούλα μου, σουλάκι μου, γλυκό μου, κοριτσάκι μου. Αγάπη μου όμορφη. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί δεν βλέπω τις καρδούλες εδώ. Έχουν φανεί σε εσάς οι καρδούλες από το Ντεσιντέριο? Γιατί δεν έχουν φανεί από εδώ? Καλημέρα, γεια σου George. Καλημέρα και σε σένα. Για να δω εδώ, φαίνονται. Όχι, δεν έχω καμία σχέση με το Herbal Live. Καμία σχέση όμως. Είμαστε εδώ για να λέμε γλυκές, όμορφες καλημέρες, για να απολαμβάνουμε την κάθε ώρα, την κάθε στιγμή, με συζητήσεις, με lifestyle, με μόδα, με θέματα για ζώδια, για την καθημερινότητά μας, για τα ταξίδια μας. Γι' αυτό είμαστε εδώ για να λέμε γλυκές και όμορφες καλημέρες. Δεν έχω καμία σχέση με τη Herbal. Έχω σχέση με την μόδα που αγαπώ πολύ, που τη λατρεύω, που έχω την εταιρεία μου, το Ντεσιντέριο, και που καθημερινά, 4 φορές την εβδομάδα, κάνουμε live από το Ντεσιντέριο. Το έστειλα, τώρα δεν ξέρω γιατί, νομίζω πρέπει να φαίνεται. Γεια σου Άγγελη και σε σένα, καλημέρα, καλημέρα. Να είστε καλά, και εγώ σας αγαπώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και να την μοιράζετε αυτή τη λέξη, παιδιά, να τη μοιράζετε, να τη λέτε σε ανθρώπους που αγαπάτε πραγματικά, να λέτε σ' αγαπώ, να λέτε έλα να σου κάνω μια θερμή και σφιχτή αγκαλιά, να λέτε ότι θέλω να σε δω σήμερα, θέλω να πιούμε ένα καφέ, θέλω να μιλήσουμε, έχω πράγματα να πω και θέλω να τα μοιραστώ μαζί σου. Να το λέτε στις φίλες σας, στους φίλους σας, στους ανθρώπους που αγαπάτε. Η ζωή είναι όμορφη. Αυτό το ταξίδι της ζωής είναι όμορφο. Αρκεί να απολαμβάνετε την κάθε ώρα, την κάθε στιγμή και να το εμπεδώσετε μέσα σας το πόσο όμορφη είναι. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Καθημερινά κάνουμε το σταυρό μας και προχωράμε σε αυτό το ταξίδι της ζωής και ξεκινάμε τη μέρα μας. Θα σας πω πώς, γιατί με ρωτάτε πώς είσαι τόσο χαμογελαστή, τόσο θετικό άτομο και το ένα και το άλλο και όλα αυτά. Καταρχάς, στην θετική έτσι ενέργεια είναι θέμα και πώς έχεις μεγαλώσει. Εκτός από αυτό, το ότι έχεις προχωρήσει, τι έχεις διαβάσει, τι έχεις κάνει στη ζωή σου, όλοι αυτοί οι παράγοντες παίζουν ρόλο. Καλημέρα και σε σένα, Δήμο. Οπότε, αγάπες μου όμορφες, το να δίνετε αγάπη και να μοιράζεστε με τα αγαπημένα σας πρόσωπα όλη αυτή την θετική σας ενέργεια, είναι αυτό που θα σας φτιάξει έτσι την διάθεση, την καθημερινότητα. Αυτό είναι το παν. Για πείτε μου λιγάκι εσείς τώρα από ποια περιοχή είστε συντονισμένοι. Για να δω από ποιες περιοχές είστε συντονισμένοι. Περιοχές τώρα θα μου πείτε, περιοχές. Και καλημέρα, εννοείται ότι όσοι δεν μου έχετε πει ακόμα. Ευελίνα μου όμορφη, καλημέρα και σε σένα αγάπη μου γλυκιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που είστε εδώ, ευχαριστώ για τα όμορφα έτσι μηνύματα που λαμβάνω καθημερινά. Και ναι, είμαστε εδώ, καλημέρα μαζί μου, με την Εμιλία. Από Γερμανία, Στέλιο, να είσαι καλά. Από Γερμανία. Οπότε ξεκινάμε τη μέρα μας με ένα ρόφημα, καφεδάκι. Θέλετε βιταμίνη C, μία πορτοκαλάδα, θέλετε ένα τσάι, ένα χαμομήλι, δεν ξέρω. Εσείς τι πίνετε κάθε πρωί, για πείτε μου. Για να δω εδώ στα σχόλια, για πείτε μου τι πίνετε εσείς κάθε πρωί. Θα πω και ζώδια. Καφεδάκι, μπράβο Σούλα. Και εγώ έτσι ξεκινάω τη μέρα μου με καφεδάκι. Από Ζέη, καλημέρα και σε σένα. Γεια σου Στάθη. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Όλα τα κορίτσια είναι κούκλες. Και όχι μόνο, και τα αγόρια. Δεν υπάρχει άσχημο πρόσωπο, το έχω πει και θα το ξαναλέω. Αυτό βγαίνει από μέσα μας.
πηγάζει μέσα από την καρδούλα μας. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αγάπες μου, πείτε μου πώς ξεκινάτε τη μέρα σας. Με ένα καφεδάκι μόνο του ή τρώτε μαζί κάτι. Τρώτε μαζί κάτι με το καφεδάκι που πίνετε. Γεια σου Μαρινό, γεια σου και σε σένα. Ωραία, λοιπόν, πάμε να σας πω ένα πάρα πολύ ωραίο έτσι καθημερινό πρωινό γεύμα. Είναι και μια πολύ ωραία και εύκολη πίτα πρωτεϊνιούχα που μπορείτε να φτιάξετε. Πώς? Ωραία, αυγουλάκια, τυράκι, γιαούρτι, άντε και λίγο αλευράκι. Το βάζετε μέσα στο φούρνο για 10 λεπτά, 1/4 το πολύ και έχετε την πιο όμορφη πιτούλα. Και άλλα το πιπεράκι λιγάκι, έτσι. Την πιο όμορφη, αλλά προσέξτε, με full πρωτεΐνη. Γιατί η πρωτεΐνη τι κάνει? Είναι ό,τι καλύτερο για τον οργανισμό μας. Ρυθμίζει φυσικά το μεταβολισμό μας, ναι. Και μπορούμε να χάσουμε έτσι και πιο εύκολα βάρος. Καλημέρα Χρήστο και σε σένα. Τα αυγά σας αρέσουν για πρωινό? Σας αρέσουν τα αυγά? Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ, αλλά θα ανταλλάξω σήμερα. Αρκετά, αυτό το χρώμα το έχω κάνει πραγματικά, δεν ξέρω τώρα, 2-3 μήνες. Έχω μία τρέλα με το πορτοκάλο κοραλό κόκκινο, αυτό εδώ. Όχι, κόκκινο δεν το λες. Πορτοκάλο κοραλί. Έχω μία τρέλα, η αλήθεια είναι. Αλλά τώρα θα κάνω κάτι άλλο. Τι χρώμα να κάνω, λέτε? Τι χρώμα προτείνετε? Καλημέρα και σε σένα, user. Γεια σου. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι χρώμα προτείνετε? Όχι, δεν είμαι διακοπές. Πήγα διακοπές. Τώρα είμαι στο σπίτι μου. Δεν είμαι. Οπότε δεν ήσουν στα live που έκανα από τις διακοπές. Έκανα και από τη Ζαχάρο. Έκανα και από το Βράχο. Ναι, εντάξει. Αγαπημένος προορισμός. Έχετε πάει στο Βράχο? Σε ευχαριστώ πολύ για το follow. Ναι, κάντε follow. Λοιπόν, αγάπες μου όμορφες, αυτό που ήθελα να σας πω προηγουμένως για να ολοκληρώσω όσο αφορά με τα live, τα ανεβάζω τώρα και στο YouTube. Ναι, τα ανεβάζω και στο YouTube. Οπότε, όσοι δεν είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι μου, μπορείτε να μπείτε, να κάνετε εγγραφή και να βλέπετε και άλλα πολλά εκεί, γιατί ανεβάζω συνέχεια και shorts έτσι, με μόδα από τα live του Desiderio, με ενδύματα, υποδύματα, αξεσουάρ, με όλα αυτά που έτσι παρουσιάζουμε. Αν είμαι από τη Ζαχάρο? Όχι, Σούλα μου, όχι. Μακάρι να ήμουν από τη Ζαχάρο. Εντάξει, πραγματικά έχω ερωτά και με τη Ζαχάρο. Μ' αρέσει η παραλία. Θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες παραλίες. Αλλά και στο Βράχο. Οπότε, εάν αυτά τα δύο έτσι μέρη μου έδιναν και μου έλεγαν ποιο θα επιλέξω ανάμεσα στα δύο, πραγματικά είναι μια δύσκολη απόφαση, γιατί τα λατρεύω και αυτά τα δύο μέρη. Όμως, στο Βράχο δεν χρειάζεται να πάρω αυτοκίνητο για μετακινήσεις στην παραλία. Είναι το ξενοδοχείο μπροστά, είναι ο δρόμος και είναι η παραλία. Μια τεράστια παραλία, 3 χιλιόμετρα παραλία, Βράχο και Λούτσα. Βγαίνω για το πρωινό μου περπάτημα, κάνω live και μερικές φορές. Και μετά απευθείας βουτιά, είναι το κάτι άλλο. Είναι σχέδια απόλαυση. Βράχο, σε λατρεύω. Σε λατρεύω. Γι' αυτό τα τελευταία 3 χρόνια, νομίζω, ναι, από τότε έτσι που ξεκίνησα και πήγα σε αυτό το πολύ ωραίο μέρος, το ερωτεύτηκα. Και πρώτα Θεός να είμαστε καλά, θα πηγαίνουμε κάθε χρόνο. Πηγαίνω κάθε χρόνο τα 3 τελευταία χρόνια. Σούπερ, είναι σούπερ, ήσουν και στο live, Σούλα μου, γι' αυτό. Θεανό μου, καλημέρα, αγάπη μου γλυκιά. Αγάπη μου γλυκιά, παντοτινή μου, να σε καλά, user, να σε καλά. Είναι ωραία στο Βράχο, είναι πάρα πολύ ωραία στο Βράχο και στη Ζαχάρο είναι φανταστικά. Εντάξει, να σας πω κάτι, όλη η Ελλάδα έχει
υπέροχα μέρη. Υπέροχα μέρη. Έχω γυρίσει. Έχω γυρίσει. Είμαι στο σπίτι μου. Έχω γυρίσει και την Παρασκευή 10 η ώρα το πρωί, πρώτο Θεός να είμαστε καλά. Ξεκινάμε έτσι τα live στο Δεσιντέριο. Μπορείτε να μπείτε και εδώ. Το τι σας έχω φέρει και το τι έρχονται καθημερινά δεν λέγεται. Δεν λέγεται γιατί θέλω να μιλάω με πράξεις πάντα και όχι με λόγια. Οπότε ναι, σας περιμένω στα live του Δεσιντέριο για να δείτε αυτά τα πάρα πολύ ωραία κομμάτια, ενδύματα, υποδήματα και αξεσουάρ και πάρα πολύ styling. Styling το οποίο είναι ιδιαίτερο, ξεχωριστό, μοναδικό. Δεν ξέρω γιατί, μην με ρωτήσετε, η αγάπη μου από μικρή γι' αυτό, για την μόδα, για τους συνδυασμούς και όλα αυτά, νομίζω βγαίνει προς τα έξω, βγαίνει. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, στο καλό, να έχεις μια όμορφη μέρα, στο καλό. Να έχεις μια όμορφη και υπέροχη μέρα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκες εδώ, έστω και για λίγο. Καφεδάκι πίνω εσπρέσο κάθε πρωί, είμαι από Κύπρο. Α, μάλιστα, δεν έχω έρθει Κύπρο, το γνωρίζετε. Θα έρθω πρώτο Θεός κάποια στιγμή, να είμαστε καλά. Πώς είναι εκεί, έχει πάρα πολύ ζέστη. Έχει ζέστη αυτές τις μέρες, αρκετή θα έλεγα, αρκετή. Λοιπόν, για πάμε να σας κάνω ορισμένες ερωτήσεις και να μου πείτε, κορίτσια μου όμορφα. Πώς? Να είσαι καλά, καλημέρα και σε σένα. Καλημέρα. Καλημέρα. Να είστε καλά αγάπες μου όμορφες και να περνάτε υπέροχα. Σας ευχαριστώ θερμά. Πρώτο Θεός θα είμαστε εδώ κάθε πρωί, θα λέμε αυτές τις γλυκές όμορφες καλημέρες και όχι μόνο. Έχουμε να αναλύσουμε και να πούμε πάρα πολλά θέματα. Καλημέρα Καρουτσάκη, καλά το λέω? Ωραία, είμαι η Εμίλια, μπορείτε να με έτσι λέτε με το όνομά μου. Να είσαι καλά. Καλημέρα. Λοιπόν, για πάμε να κάνουμε κοινοποιήσεις εδώ και tap κοινοποιήσεις για να στείλουμε το live και σε άλλα άτομα για να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Στην Κύπρο έχεις ξενοδοχείο? Α, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Α, πάρα πολύ ωραία. Ναι, το έχουμε πει, θα έρθουμε κάποια στιγμή. Θεωρώ όμως ότι είναι καλύτερα έτσι προς τον Οκτώβριο, όχι μέσα στο καλοκαίρι. Δηλαδή, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο δεν είναι καλύτερα? Καλημέρα. Γεια σου Γιάννη. Καλημέρα και σε σένα. Να είσαι καλά και να ζωγραφίζεις πάντα όμορφες στιγμές. Πώς το βλέπεις? Το συνδυάζαμε το επίθετό σου. Να ζωγραφίζεις πάντα όμορφες στιγμές στη ζωή σου. Και μόνο. Χαράλαμπε, καλημέρα. Α, καλά. Λοιπόν, υπάρχουν και αυτά, τέλος πάντων, δεν δίνουμε σημασία. Προχωράμε σε αυτό το ταξίδι της ζωής. Όμορφα, με χαμόγελα, με αισιοδοξία, με θετική ενέργεια. Εγώ είμαι συνέχεια στο λουτράκι. Άμα σου πω τώρα ότι δεν έχω καταλάβει ποιος είσαι, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, είμαι συνέχεια στο λουτράκι. Συνέχεια. Όταν είμαι εδώ, είμαι συνέχεια στο λουτράκι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι κοντινός προορισμός. Έχει ωραία παραλία. Έχει και εκεί για περπάτημα, που αγαπώ εγώ το περπάτημα. Ξεκινάω πηγαίνω πέρα στο καζίνο μέχρι στους καταράχτες. Από το καζίνο μέχρι τους καταράχτες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για πείτε μου αγάπες μου όμορφες. Τη Μαρίνα τη γνωρίζω. Εννοείται. Στο λουτράκι πηγαίνεις? Με έχεις πετύχει? Μπορεί να με δεις εκεί που κάνω τα selfie, που βγάζω διάφορα. Μπορεί.
Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για το λουλουδάκι. Τι είναι αυτό, λουλουδάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τανή, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Η Μαρίνα έχει παντρευτεί τον αδελφό σου. Να είσαι καλά, ναι. Δεν τον ξέρω τον σύζυγο της Μαρίνας. Πολύ ωραία. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Θεανό μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι λουλουδάκια όμορφα είναι αυτά. Πόσο σας ευχαριστώ, δεν λέγεται. Λοιπόν, αγάπες μου όμορφες, θέλω να μου πείτε, προσέξτε, θέλω να μου πείτε αγαπημένο αξεσουάρ. Εννοείται ότι είναι και οι τσάντες μέσα, αξεσουάρ, κολλιέ, βραχιόλια, ρολόγια, τσάντες, γυαλιά. Αγαπημένο αξεσουάρ. Ποιο είναι το αγαπημένο σας αξεσουάρ? Ποιο είναι το αγαπημένο σας αξεσουάρ? Για να δω εδώ. Το κολλιέ από Ντεσιντέριο. Σούλα μου, σουλάκι μου, γλυκό μου, κοριτσάκι μου. Τι παιδί είσαι εσύ. Πόσο σ' αγαπώ δεν λέγεται. Βραχιόλι. Ρολόι. Κοκάκι. Μου αρέσεις. Έχω κι εγώ μια τρελή αδυναμία στα ρολόγια, πραγματικά. Αλλά, για πείτε, αξεσουάρ. Γυαλιά δεν σας αρέσουν? Τα γυαλιά ηλίου δεν σας αρέσουν? Τα κολλιέ περισσότερο? Βραχιόλια, κολλιέ, ναι, είπαμε. Τι άλλο μου είπατε? Εννοείται γυαλιά, βέβαια, εννοείται γυαλιά. Εμένα όχι και τόσο, λέει η Θεανό μου. Έχω φέρει και καινούργια γυαλιά, θα τα δείξουμε στο Ντεσιντέριο. Μαρία Ξαγοράκη, καλημέρα, κούκλα μου γλυκιά. Καλή σου μέρα και όμορφη. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Ναι, γυαλιά. Και τσάντες, κορίτσια μου. Καλά, έχω φέρει κάτι τσάντες. Ναι, γιατί μην ξεχνάμε, Ντεσιντέριο είναι η επιθυμία στα Ιταλικά και εμείς επιθυμούμε το καλύτερο για εσάς, αλλά και εσείς το καλύτερο για τον εαυτό σας. Γιατί το αξίζετε στο έπακρο. Αξίζετε να φροντίζετε τον εαυτό σας πάνω απ' όλα. Το λέω και το ξαναλέω. Εάν δεν φροντίσετε εσείς τον εαυτό σας, να του δώσετε έτσι αυτή την ωραία ενέργεια που πραγματικά χρειάζεται, δεν θα το εισπράξουν και οι άλλοι, δηλαδή η οικογένειά σας, οι φίλοι σας. Εσείς πρέπει να είστε καλά, εσείς να γυμνάζεστε, εσείς να τρώτε έτσι, μια ισορροπημένη διατροφή στην καθημερινότητά σας. Γιατί ζούμε, ναι, θα σας πω τώρα αμέσως, πώς το έχουν δει μερικοί και πώς το έχω δει εγώ. Εγώ πιστεύω ότι τρώμε για να ζούμε, για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Όχι ότι ζούμε για να τρώμε. Δηλαδή πάρα πολλοί λένε, εντάξει μωρέ, μια ζωή την έχουμε, ας φάμε τα πάντα γύρω μας. Μια ζωή την έχουμε και αν δεν την γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καταδύσουμε. Και ας φάμε και ας πιούμε. Εγώ είμαι της άλλης άποψης, ότι τρώμε πραγματικά έτσι για να ζήσουμε, για να μπορέσουμε να πάρουμε την ενέργεια και να είμαστε εδώ στην καθημερινότητά μας και να απολαμβάνουμε τις όμορφες στιγμές. Να συνεχίσω να πω τις όμορφες και γλυκές καλημέρες. Πάρη μου, καλημέρα και σε σένα. Όπως το βιντεάκι. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σούλα μου. Ανυπομονούμε, λέει. Μέγα Ρατικής. Όχι. Γλυφάδα είμαι συχνά, πυκνά, ναι, είναι και εξαδέλφη μου. Από εκεί είμαι πολύ συχνά. Πώς? Να, ο Βαγγέλης πατάει, μου αρέσει. Για να δω ποιοι άλλοι πατάνε, μου αρέσει και ποιοι άλλοι κάνουν και κοινοποίησεις. Για να μεγαλώσουμε την παρέα μας και να περνάμε όμορφα. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζω. Για αξεσουάρ μου είπατε. Θα σας διαβάζω και ζώδιο σε λίγο. Για αξεσουάρ μου είπατε. Πείτε μου τώρα. Γεια σου Χάρη, γεια σου και σε σένα. Καλή σου μέρα, καλημέρα. Πείτε μου τώρα, αγάπες μου όμορφες, ποιο χρώμα είναι το αγαπημένο σας.
Προσέξτε όμως, προσέξτε γιατί θα γίνω έτσι πιο συγκεκριμένα πράγματα, θα πω. Όχι γενικότερα, χρώμα στα ενδύματα. Τι χρώμα σας αρέσει να φοράτε. Εκείνη, γεια σου εκείνη μου. Καλημέρα, καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Αυτό μου αρέσει, αυτό μου αρέσει. Μου αρέσει που μοιραζόμαστε αυτές τις καλημέρες, αυτή την όμορφη, πραγματικά λέξη, θεϊκή λέξη. Γιατί όταν τη λέτε και την εννοείτε πραγματικά και τη βγάζετε έτσι μέσα από την καρδιά σας και την ψυχή σας, να μπορέσει ο άλλος να έχει μια καλή μέρα, όλο αυτό γεμίζει το είναι μας και πραγματικά νιώθουμε εμείς καλά. Νιώθουμε εμείς καλά. Πώς λέμε ότι θέλω να σου κάνω δώρο ή γιατί νιώθω εγώ καλά και δεν με πειράζει για σένα, αν σου αρέσουν τα δώρα ή όχι. Εγώ νιώθω καλά και θέλω να σου κάνω δώρο ή να σου χαρίσω κάτι. Αυτή είναι η ουσία της ζωής. Αγαπάμε το κόκκινο, λέει η Μαρία. Το κόκκινο, άλλο χρώμα, τέλεια. Καλημέρα, γεια σου. Γεια σου Αστέρη, γεια σου Αστέρη και σε σένα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Άσπρο και πράσινο. Είσαι της φύσης Μαρίνο μου, έτσι. Σου αρέσει η φύση. Για να μου λες ότι σου αρέσει έτσι το πράσινο, είσαι περισσότερο της φύσης. Το κόκκινο εδώ, η Μαρία είναι πολύ energy. Το κόκκινο, εντάξει, δυναμική γυναίκα. Δυναμική γυναίκα, πραγματικά. Θέλει πάντα έτσι να έχει κάτι κόκκινο πάνω της, αυτό δείχνει δυναμισμό. Και έτσι πρέπει, παιδιά, πρέπει να έχουμε πάντα κάτι κόκκινο επάνω μας. Εγώ έχω αυτό εδώ, δεν το βγάζω ποτέ από πάνω μου, ποτέ. Πάντα πρέπει να φοράμε κάτι κόκκινο πάνω μας. Αλήθεια, τι είπα. Ωραία, συνεχίζω λιγάκι. Άλλα χρώματα. Μαράκι μου, είπα αλήθειες. Είσαι power. Αλήθειες είπα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Το μαύρο, CR7, το μαύρο. Αγάπη μου γλυκιά. Να είσαι καλά. Καλή σου είπα χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Λοιπόν, η γιορτή λέει κρατάει 40 μέρες. Αν και όλες οι ευχές, όποτε και να τις λέμε, είναι ευπρόδεκτες, εννοείται. Οπότε σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου χρόνια ποιοτικά. Το πολλά, ναι, να είναι πολλά μέχρι 100. Από εκεί και πέρα νομίζω να μην παιδεύουμε και τα παιδιά μας, ξέρεις. Μέχρι 100 άμα πάμε είναι μια χαρά. Από εκεί και πέρα να σου πω κάτι, να πάμε παραπάνω και να μπορούμε να φροντίζουμε τον εαυτό μας και να μην κουράζουμε τους γύρω μας, την οικογένειά μας, τα παιδιά μας και όλα αυτά, είναι πολύ καλό. Ξέρετε ότι αυτό μπορούμε να το καταφέρουμε με μια σωστή διατροφή και με μια έτσι σωστή γυμναστική. Υπάρχουν άτομα που έχουν πάει και 110, έχουν πάει και 100 και 105, ναι. Γιατί γυμνάζονται, τρώνε σωστά. Πώς? Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Να είσαι καλά αγάπη μου γλυκιά, να είσαι καλά. Οπότε χρόνια ποιοτικά, πάνω απ' όλα. Και χρόνια με... Θα πω και κάτι άλλο. Όχι χρόνια με μυαλό. Το μυαλό, όλοι το έχουμε. Το θέμα είναι ότι να μπορέσουμε να εμπεδώσουμε το πόσο σπουδαίο πράγμα είναι ο χρόνος. Ο χρόνος είναι η ποιότητα. Ο χρόνος είναι αυτό που πρέπει να το μοιραζόμαστε με ανθρώπους που εκτιμάμε, που αγαπάμε, που έχουμε πράγματα να πούμε και που δεν μας χαλάνε την διάθεσή μας. Γιατί το να βγεις με κάποιον, γιατί πρέπει να βγεις, γιατί το θέλει η φίλη σου να βγεις, γιατί το θέλει κάποιος άλλος να βγεις και να ακούς πράγματα αρνητικά, νομίζω ότι δεν σου κάνουν καλό. Όχι ότι δεν υπάρχουν, όπως βλέπετε, από αρνητικά, άλλο τίποτα. Καταρχάς, άμα βλέπετε ειδήσεις, σταματήστε να βλέπετε.
Εγώ έχω σταματήσει, παρόλο που προέρχομαι και από το χώρο της τηλεόρασης, δεν βλέπω ειδήσεις. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι γίνεται μέσα εκεί, που πρέπει να πουν το αρνητικό πάνω απ' όλα, γιατί αυτό πουλάει. Και δεν θα σας πω τι ξέρω, γιατί δεν ξέρω, δεν θα τα βγάλω όλα στη φόρα. Πάντως αυτό που έχω να σας πω, σταματήστε να βλέπετε ειδήσεις. Και φίλες μου, εσείς που παρουσιάζετε τις ειδήσεις και τα αρνητικά, μην με παρεξηγήσετε, μην μου κόψετε την καλημέρα, απλά μου αρέσει να λέω αλήθειες. Γιατί θα σας πω γιατί όταν λέτε μία λέξη, μία πρόταση, και επειδή έχει μεγάλη δύναμη λέξη, μεγάλη δύναμη η πρόταση, όταν το λέτε συνέχεια, έρχεται και μπαίνει έτσι εσωτερικά μέσα σας και προχωράει σε κάτι αρνητικό. Όχι. Πείτε, είμαι καλά, δόξα τω Θεώ, είμαι εδώ σήμερα, απολαμβάνω τον ήλιο, τα πουλάκια μου, τη μέρα μου, τον καφέ μου, έχω δόξα τω Θεώ να φάω, έχω την οικογένειά μου, υγεία, αγάπη, όμορφες στιγμές, και εκτιμήστε το κάθε τι, εκτιμήστε το όμως πραγματικά, όχι το λέτε για να το λέτε, όχι, εκτιμήστε το. Πραγματικά, να είμαστε ευγνώμονες για το κάθε τι γύρω μας. Το ότι είμαστε τώρα εδώ, δεν περνάμε όμορφα. Δεν σας λέω, δεν μου λέτε, δεν ανταλλάζουμε αυτές τις απόψεις. Οπότε, τι πιο όμορφο σε αυτή τη ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για παρέα. Θα πρέπει να πάω δουλειά, να δω τα ξενοδοχεία, αν είναι καλά. Μαρίνο μου, να είσαι καλά. Θα έρθουμε, ναι. Θα έρθουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, τι όχι. Να μην βλέπουμε ειδήσεις. Θέλεις να βλέπεις ειδήσεις εσύ? Το όχι που πάει? Είπα πολλά γι' αυτό. Και εγώ σας αγαπώ. Και εγώ σας αγαπώ πάρα πολύ. Πού πάει το όχι? Για πείτε μου. Λοιπόν, πάμε να σας κάνω άλλη ερώτηση. Πείτε μου αγαπημένο προορισμό που θα θέλατε να πάτε ένα Σαββατοκύριακο. Για να δω εδώ τι μου λένε τα παιδιά. Χρόνια ευλογημένα, υγεία για όλους μας, ηχή και σώματι, έτσι. Δόξα τω Θεώ και την Παναγία. Μπράβο μαράκι μου, αυτή είναι η σωστή τοποθέτηση. Δόξα τω Θεώ και την Παναγία και εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη στο Θεό, αγάπες μου όμορφες. Γιατί να σας πω κάτι, όταν πηγαίνετε, παραδείγματος χάρη, σε ένα γιατρό μου, και το χέρι σας, για το πόδι, σε ένα ορθοπαιδικό, σε ένα το ένα και τα άλλα, έχετε εμπιστοσύνη. Όταν πηγαίνετε σε ένα και παραγγέλνετε ένα καφέ, παραδείγματος χάρη, έχετε εμπιστοσύνη ότι πραγματικά θα σας φέρει αυτό το καφέ που παραγγείλατε. Εάν έχετε εμπιστοσύνη στο Θεό, στο σύμπαν, όπου θέλετε εσείς, νομίζω ότι θα νιώσετε κι εσείς πάρα πολύ ωραία. Τα παιδάκια, όταν είναι με τους γονείς τους, που είναι ανέμελα, που παίζουν και έχουν πραγματικά εμπιστοσύνη στους γονείς ότι ό,τι και να πάω λίγο πιο πέρα θα με βοηθήσει, θα έρθει δίπλα μου η μητέρα, ο πατέρας, οπότε είναι οκ. Οπότε θέλω να μπείτε λιγάκι σε αυτό το mood, όπως είναι τα παιδάκια και παίζουν και χαίρονται όμορφα. Μακάρι να νιώθαμε όλοι μας σαν παιδιά. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ Νέκτα, ευχαριστώ. Follow λοιπόν, αν θέλετε, εδώ να τα λέμε καθημερινά, να περνάμε όμορφες στιγμές, να μεγαλώνει η παρέα μας. Follow εδώ, follow στο Desiderio, γιατί και εκεί από εβδομάδα ξεκινάμε full τα live. Σας κάνω και εδώ τις καρδούλες, να μπείτε να το δείτε. Desiderio Fashion, ενδύματα, υποδύματα και αξεσουάρ με πάρα πολύ styling. Και με πολύ θετική ενέργεια πάνω απ' όλα και αγάπη στο πρόσωπό σας, με εκτίμηση, αγάπης μου γλυκές. Τι άλλο, έχω να σας πω πάρα πολλά, αλλά δεν ξέρω πώς περνάει η ώρα μαζί σας τόσο γρήγορα. Δεν ξέρω πώς περνάει η ώρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, σε ευχαριστώ καρδιά μου όμορφη.
Καλημέρα, καλημέρα. Ναι. Έρχομαι, ναι. Είδατε, δεν με αφήνουν σε ησυχία. Ευχαριστώ για το λουλουδάκι, για το τριανταφυλάκι. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας αγαπώ πολύ. Να έχετε μια όμορφη, υπέροχη, θεϊκή μέρα. Με χαμόγελο. Και αν σας πειράξει κάποιος, αν ακούσετε κάτι, γυρίστε το. Από το ένα εδώ, από εκεί να βγει, γυρίστε σελίδα και κρατήστε μόνο τα θετικά. Η ζωή είναι ωραία, το ταξίδι της ζωής είναι ωραίο και είναι στο χέρι σας. Είναι στο χέρι σας να μπορέσετε να κάνετε την μέρα ακόμα πιο ωραία, με θετική ενέργεια πάνω απ' όλα. Να είστε καλά. Σας αγαπώ πολύ. Τα λέμε πρώτα Θεός αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί θα σας δείξω και τι χρώμα στα νύχια θα κάνω. Μου είπατε προτάσεις, μου είπατε διάφορα. Ακόμα δεν ξέρω, θα τα δείτε αύριο. Καλημέρα. Φιλάκια πολλά, να είστε καλά και να περνάτε όμορφα.